μαλάκα. Τι βράδυ κι αυτό τώρα. Πάλι το πρωί μας βρήκε ρε φίλε. Εντάξει, μπορεί να κουραστήκαμε. Πολύ ωραία περάσαμε. Καλά ήταν, καλά ήταν. Αλλά ξημέρωσε ρε μαλάκα και τώρα πρέπει να πάω δουλειά ρε μαλάκα και δεν προλαβαίνω ρε μαλάκα. Τώρα ξεχάσει αυτό ρε. Γιατί το έχεις, εγώ το θυμάμαι ρε μαλάκα. Όλοι πάλευουν πολύ κόμμα. Εντάξει, κάνει λίγο κουράγιο. Τώρα πάμε να πάρουμε μια καφεδάρα και να πάμε. Ποδήλατο να πάρουμε κανένα καφέ γιατί Επιβάλλεται. δεν προλαβαίνω να κοιμηθώ φίλε. Ναι, σε πας και εντελώς κατευθείαν. Ναι ρε, ναι. Πάντως όμως ήταν τέλεια εκεί. Ναι ρε, ναι. Πάλι το μωρό, το βλέπεις και απέναντι. Το έλεγα που σκοτούσα, ναι, ναι, ναι. Εντάξει, ένα παιδάκι τώρα δεν γίνεται. Για πες τι θες. Ένα φραπέ σκέτο ρε, δεν γίνεται τώρα ένα φραπέ. Δεν θα φραπέ και εγώ λέω να πάρω να διπλέσω να φας τίποτα. Όχι, όχι, δεν θέλω. Γιατί ρε φίλε, φάει κάτι. Λες. Σιγά. Να μου πεις ναι μωρέ. Απρίλιος είναι ρε μαλάκα. Απρίλιος μωρέ. Σιγά. Ένα τέτοιο φέρω μου. Ένα μεγάλο σάντουιτς. Ζαμπόν τυρί. Απ' όλα. Ζαμπόν τυρί. Μόνο. Να βάλω μια σως Να μέσα. βάλω και λίγο. Βάλε απ' όλα. Να φτιάξω ένα. Απ' τα δικά μου όμως υποτίθεται. Από τα δικά μου, καλό. Με πιστεύεις. Ωραία, λοιπόν. Καλό είσαι, Πιστεύω να αργήσω όμως. Δεν θα αργήσω, όχι, όχι. Έλα. Τι. Εγώ έτσι πως είμαι τώρα στο Μαριό, ναι, με όλη τη μουσικούλα, τι να κάνω. Βάλε καμιά μουσική για να μην σε πιάσει ο ύπνος. Σαν καφεδάκι. Τρέξε πιο γρήγορα, πάμε πιο γρήγορα, έλα πιο γρήγορα, φύγε πιο γρήγορα, σήκω πιο γρήγορα, κάτσε πιο γρήγορα, δούλεψε γρήγορα. Μήπως ότι είμαι στα καφύρια. Καφύρια πέφτασαν στο παιδιά, είναι δυνατό. Μονή. Τι είναι αυτό. Όχι και εγώ. Αυτό για μένα δεν είναι. Τι είναι αυτό, Θεέ μου. Δεν πέσει αυτό το πράγμα, που είσαι θεάτης. 15 Ιουλίου, 120, δεν προλαβαίνω. Δεν προλαβαίνω. Τι κοιμάσαι ρε φούστη. Παναγιώτη! Ξύπνα! Ωραία μαλάκα, δες τι ωραία ήταν, ξημέρωνε ωραία. Έπιασε βρόχαρος. Τι έχεις ρε μαλάκα? Είναι καλά. Είμαι καλά. Τι έγινε ρε μαλάκα, τι έπαθες? Είδες φιάλτη ρε μαλάκα. Τι φιάλτη ρε μαλάκα, ένα λεπτό έλειπα να πάρουμε καφέ. Ρε μαλάκα, ήμουνα στα καφύρια. Πού ήσουν? Στα καφύρια και ήταν 15 Ιουλίου ρε. Όπο ρε μαλάκα, η μονή σου έχει γίνει, φτάνει ρε μαλάκα.
Γι' αυτό έλεγες δεν προλαβαίνω. Λες να προλαβαίνω. Yellow diamonds in the light, and we're standing side by side as a shadow crosses mine. What it takes to